Καλησπέρα σας. Όπως έχουμε πει και στην πρώτη μας εκπομπή, αναλάβαμε με τον φίλο Γιώργο Λεκάκη να αναδείξουμε μέσα από μία σειρά εκπομπών τη γένεση του ελληνικού έθνους, όχι όπως μας λένε κάποιοι νεόκοποι ή σοφολογιώτατοι από το 1821 και την επανάσταση των προγόνων μας αυτών, αλλά από τον κατακλυσμό του Δευκαλίωνα που συνέβη περίπου στον 9500, 300, 600 χρόνια π.Χ. Χιλιάδες χρόνια. Χιλιάδες χρόνια, εννοείται. Πες τώρα, παιδιά, να φαίνεται γιατί... Ωραία. Που συνέβη το 9500 π.Χ. Όσο και αν φαίνεται παράξενο αυτό, τα στοιχεία υπάρχουν και αναδείξαμε στην πρώτη εκπομπή ότι ο προκατακλυσμιαίος προγονός μας Προμηθέας, περί του οποίου έχουν καταγράψει οι αρχαίοι τραγικοί Αισχύλος, Σοφοκλής, Ευρυπίδης με τις καταπληκτικές τραγωδίες τους, υπήρξε υπαρκτό πρόσωπο, όπως υπαρκτό πρόσωπο ήταν και ο γιος του Δευκαλίων, ο οποίος έζησε τον κατακλυσμό και γι' αυτό το όνομά του δόθηκε στον κατακλυσμό. Ο Δευκαλίων όμως είχε ως πρώτο γιο τον Έλληνα μαζί με τα αδέρφια του και τις αδερφές του. Ο Έλληνας λοιπόν αυτός εμφανίζεται να υπάρχει στην 9η χιλιετία π.Χ. και κατά συνέπεια, επειδή εμείς θεωρούμε ότι ο μύθος είναι ιστορία, πρόκειται για ιστορικό πρόσωπο, όπως ιστορικά πρόσωπα υπήρξαν και τα παιδιά του, ο Αίολος, ο Ξούθος, από τον οποίο προέρχεται ο Αχαιός και ο Ίων, και ο Δωριεύς. Πρόκειται για ονόματα τα οποία η αχλή της ιστορίας τα ονομάζει μυθικά, ενώ πρόκειται για πρόσωπα υπαρκτά. Επειδή λοιπόν έκανες και αναφορά στον Αθανάσιο Διάκο κάποια στιγμή στην πρώτη εκπομπή, πεθαίνοντας ο Αθανάσιος Διάκος, ο ήρωας του 21, τι είπε? Λέει ότι εγώ Γρεκός γεννήθηκα, Γρεκός θα να πεθάνω. Δηλαδή θυμήθηκε ο Αθανάσιος Διάκος την ώρα που έφευγε η ψυχή του μια ιστορία 10.000 χρόνων πίσω και είπε. Ποια ήταν η καταγωγή του. Ναι. Δηλαδή και μόνο αυτό να λέγαμε αποδεικνύεται η ύπαρξη της συνέχειας του ελληνικού έθνους από τον Γρεκό στον Αθανάσιο Διάκο. Αλλά επειδή υπάρχουν πολλά και άλλα στοιχεία... Ναι. Και έχει σημασία επειδή κάποιοι παρεξηγούνται, στεναχωριούνται που έξω μας λένε Γκρίς, δηλαδή απόγονοι του Γρεκού. Μη στεναχωριέστε, ξαδελφάκια ήτανε, συγγενείς ήτανε και ο Έλληνας και ο Γρεκός, με τη μόνη διαφορά ότι ο Έλληνας έμεινε εδώ και μεγαλούργησε και κάνει ό,τι έκανε. Ο Γρεκός είπε, εγώ θα την κοπανίσω και θα πάω από την άλλη μεριά της Αδριατικής του Ιωνίου και θα πάω στην Ιταλία, όπου ξεκινάει πάλι από τους ίδιους ανθρώπους, από το ίδιο σόι, η απίκηση. Τότε δεν υπήρχαν απικίες με την έννοια που ίσως τα νομίζετε σήμερα. Πήγαν οι άνθρωποι να βρουν στεριά, δεν υπήρχε στεριά. Η φέστια ήταν, λάβες ήταν, ποτάμια ήταν, πλημμύρες ήταν. Θέλανε να φάνε, να πιούν, να κάτσουν, να φτιάξουν σπίτια. Δεν υπήρχε γη για όλους. Και πήρε τα καράβια του και πήγε κάπου να βρει. Και πήγε στην Ιταλική Χερσόνησο. Την πολύ αργότερα από τους Αρκάδες ονοματιστεί σαν Ιταλική Χερσόνησο. Εκεί λοιπόν πήγε. Αυτό και οι Δυτικοί αυτόν γνωρίζουν και από εκεί εξαπλώθηκε αυτός, γι' αυτό και μας λένε Γκρίς. Από το Γρεκό. Άρα, όμως, λοιπόν... Γιώργο μου, αποδεικνύεται ότι υπήρχαν πλόημα μέσα και εκείνη την εποχή. Εδώ τώρα θέτεις ένα καλά. Πολύ μεγάλο θέμα. Ας μην το θίξουμε τώρα αυτό. Δηλαδή, και ξέρετε κάτι, τώρα ο Γρηγόρης ζουζούν είναι. Πετάει και βάζει αυτό και άντε εσύ μετά το μαζέψει. Για να έχει καράβι. Δεν είναι βάζω 5 ξύλα στη σειρά και φεύγω και πάω από τον Κορινθιακό και πάω στην Ιταλία. Εκείνες τις εποχές με εκείνα τα κύματα και εκείνα. Είναι το πιο βασικό από όλα. Πρέπει να ξέρω γεωγραφικό πλάτος. Αν δεν ξέρεις αστρονομία, γιατί με αταστέρια πηγαίνανε εκείνη την εποχή, αστροναυτιλία δηλαδή που λέμε σήμερα, και αν δεν ξέρεις γεωγραφικό πλάτος μπορεί να φύγεις και να μην ξαναγυρίσεις. Αυτή αποδεικνύεται ότι είχαν συνεχείς σχέσεις, δηλαδή Μητρόπολη και Αποικία είχε συνεχή επικοινωνία. Ποιος τους είπε για το γεωγραφικό πλάτος, πώς το βρήκανε και επίσης με ποια γνώση αστρονομίας ταξιδεύανε τα βράδια, γιατί την ημέρα, άντε βλέπεις ένα βουνό, βλέπεις μια στεριά και πας το βράδυ, που πας. Εκεί λοιπόν πας μόνο με τους αστερισμούς. Και εδώ έρχεται ο Ορφέας,
ο αστρονόμος, τι το θέλανε οι αργοναύτες στον αστρονόμο. Τι κάνει. Θα φτάσουμε και εκεί λοιπόν. Ναι, θα φτάσουμε και εκεί. Έτσι. Επειδή είναι ζουζούνι και τα λέει. Ναι, και... ναι, ναι. Πρέπει να τα μαζέψουμε. Ξαναγυρνάμε λοιπόν στους απογόνους του Έλληνα, αυτούς που προαναφέραμε, και έχουμε επισημάνει ότι αυτό το γένος των απογόνων του Έλληνα εμφανίζεται στα σημερινά λεξικά και τα διεθνή και τα ελληνικά, ότι επρόκειτο για ευγενές φίλων. Αυτό το ευγενές, που είναι μια λέξη πανάρχαιη και την έχουμε και σήμερα, παραπέμπει σε κάποια ιδιαίτερα χαρακτηριστικά. Ποια ήταν τα χαρακτηριστικά? Δεν ήταν γαλαζοαίματοι, όπως μετέπειτα είχαμε τους βασιλιάδες. Είχανε κάποιες ειδικές γνώσεις, προφανώς διασωθήσεις από τους προκατακλυσμιαίους προγόνους μας, και τα δώσανε στους μετακλυσμιαίους που πλέον είχαν χάσει τη μνήμη τους πάνω σε αυτά. Εξού και ο σεβασμός για αυτούς που είπαμε ότι επάνω στην Όθρη, όπου ας το πούμε ότι κατέβηκε το καράβι του Δευκαλίωνα, ήταν το βουνό στο οποίο κατέληξαν αυτοί οι απόγονοι. Δεν είπαμε πριν, στο προηγούμενο επεισόδιο ας το πούμε έτσι, ότι το βουνό της Όθριος έχει μία ιδιαιτερότητα. Καταρχήν ονομάζεται βουνό των Τιτάνων, όπως το βουνό των θεών ήταν Όλυμπος. Αν ανέβετε κάποιοι που ενδιαφέρεστε στην Όθρη, σε ημέρα που υπάρχει καθαρός ουρανός και ατμόσφαιρα μετά από βροχή, ο Όλυμπος φαίνεται πολύ καθαρά. Χαιρετιέσαι με αυτούς, ναι, που είναι, κάνουν ορειβασία. Είναι φανερό λοιπόν ότι υπήρξε μία διαμάχη, ένας πόλεμος μεταξύ των κατοίκων του Ολύμπου. Τα δύο βουνά μαλώνανε. Και των κατοίκων των Τιτάνων της Όθριος. Νίκησε η ομάδα του Διός και των Ολυμπίων και κατέκτησαν την Όθρη. Εξού και βάλανε στα δεσμά τους Τιτάνες κλπ. Ο Προμηθέας ήτανε Τιτάνας. Όμως και τόσο αυτός όσο και οι απογονοί του, που είναι οι πρόγονοί μας, παρέμειναν στο βουνό της Όθριος. Από εκεί και πέρα λοιπόν, αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι προέκυψαν από αυτή τη γενιά ονομάστηκαν Μηνίες. Γιατί Μηνίας είναι ο γυναικός προερχόμενος. Θα μου πείτε ότι όλοι προερχόμαστε από γυναίκες. Αλλά εκεί υπήρχε μια ιδιαιτερότητα της εποχής. Οι άνθρωποι αυτοί ζούσαν στην Όθρη, που το δεύτερο χαρακτηριστικό της είναι ότι έχει τεράστιο αριθμό σπηλαίων. Εκεί λοιπόν διεσώθησαν οι άνθρωποι αυτοί, όπου την ημέρα βγαίναν, κυνηγούσαν, συλλέγαν καρπούς, το βράδυ μπαίναν στις σπηλιές. Οι σπηλιές όμως δεν έχουν φωτισμό. Επομένως, τη μεν μητέρα που έμενε έγκυος τη γνωρίζουμε, τον πατέρα δεν τον γνωρίζαμε. Και ήταν ευφύς οι γυναίκες εκείνες, όπως αργότερα η Ολυμπιάδα είπε ότι συνέλαβε τον Αλέξανδρο από τον Άμονα Ρα, να λένε ότι το έκανα με τον Δία, το έκανα με τον Απόλλωνα, το έκανα με εκείνον. Επομένως, να το ευγενές φίλων. Εκ θεϊκού σπέρματος. Έτσι. Αυτή λοιπόν η συνέχεια των ανθρώπων που κατοίκησαν επάνω στην Όθρη και πλην της πόλεως Ελλάς, την οποία είπαμε ότι υπήρχε, και μια σειρά άλλων πόλεων, μεταξύ των οποίων η πρωτεύουσα προαναφέρεται ως Μελίτη. Να κρατήσουμε αυτό το όνομα για να το συναντήσουμε στην πορεία μας στην εξάπλωση των Μηνίων. Έχει σημασία εδώ να δούμε λίγο και τις λέξεις, γιατί οι λέξεις, τα τοπονύμια κυρίως, κρύβουν ιστορία. Και αν δεν ίσχυε αυτή η ιστορία, δεν θα ίσχυε και το τοπονύμιο, δεν θα έμενε στο DNA και στο τοπονύμιο. Το όρος Όθρης, η Όθρης της Όθριος, να δούμε λίγο με κατά τον Πλάτωνα, λίγο να σχηματίσουμε τη λέξη, όρθιος. Τι είναι λοιπόν? Είναι το πρώτο πράγμα που είδα να στέκεται όρθιο, είδαν οι άνθρωποι που χαροπάλευαν ή πνιγόντουσαν από τον κατακλυσμό, να στέκεται και να υψώνεται όρθιο. Και έτσι το θεοποίησαν. Το βρήκαν καταφύγιο εκεί πέρα, όπως είπαμε, και του δώσαν αυτή την ονομασία να πούν «Να το πρώτο όρθιο πράγμα». Γύρω-γύρω, τα άλλα βουνά, οι άλλες περιοχές, έχουν τοπονύμια σε σχέση με το νησί. Τι δουλειά έχει να πεις Παρνασσός? Τι δουλειά έχει να πεις Καρπενήσι? Ακόμα και σήμερα το λέμε. Έτσι.
Και ψάχνε τώρα, δηλαδή, γιατί. Γύρω από τη Βιωτία, αν δείτε που είναι η, σήμερα η Παιδιάδα, παλιά ήταν η Λίμνη, όλα τα χωριά έχουν τοπονύμια σε σχέση με θάλασσα. Αλίαρτος, η Άλς, μέσα, αρχαία θάλασσα. Ψάχνω όλους Αλίαρτο και λέει, κατακαμπή στον κάμπο, που λέγει το δημοτικό. Πού είναι η Άλς, ρε παιδιά, πού είναι η θάλασσα. Έτσι, η Κοπαΐς, λοιπόν, ή το θάλασσα, λεγόταν Κοπαΐς θάλασσα. Μην κοιτάμε τη γεωγραφία όπως τη βλέπουμε σήμερα στο χάρτη. Πρέπει να μπούμε σε εκείνες τις εποχές να δούμε τι ακριβώς γινόταν. Η φθία, εκεί που έφθινε τελικά η θάλασσα, έφευγε, λιγόστευε και τελικά έμεινε στεριά. Η Θεσσαλία, θέσεις αλλού. Σήμερα κοιτάμε και όλο μια τεράστια πεδιάδα. Πού είναι η θάλασσα, μα η θάλασσα έμπαινε μέχρι τα Μετέωρα. Ακόμα εκεί στα Μετέωρα. Που έχουν, με συγχωρείς, βρεθεί ίχνη από όστρακα. Όστρακα θαλασσινά. Και κρίκους ακόμα που δεν είναι καράβια. Και κρίκους που δεν είναι καράβια. Όπου υπάρχει και το σπήλαιο της Θεόπετρας που έχει βρεθεί προϊστορική κατοίκησή του. 110.000 προϊστορική. Μάλιστα. Το έχουμε. Ναι. 110.000 κατοίκηση. Και τα πρώτα παπούτσια στον κόσμο. Πριν 40-45.000 κάποιος πονάγαν τα ποδαράκια του, πήρε φύλλα από τα δέντρα, τύλιξε τις πατούσες του με αυτά, πριν εκατοντάδες χιλιάδες χρόνια, τα τύλιξε για να μην πονάει ο άνθρωπος. Αυτά απολυθώθηκαν και βρέθηκε το πρώτο απολυθωμένο παπούτσι στον κόσμο, στη Θεόπετρα. Λοιπόν, έχει πολύ μεγάλη τείχος, πρώτη κατασκευή, ένας άνθρωπος προφανώς για να μην φτάνουν τα νερά μέσα στο σπίτι του, μέσα εκεί που κατοικούσε, στο σπήλαιο. Και μου κάνει εντύπωση, ρε Γρηγόρη, αυτό το σπήλαιο πήγανε, κόψανε την κορδέλα, το εγκαινιάσανε και μετά από μία εβδομάδα ξανά έκλεισε. Γιατί, τώρα θα πάμε στο άλλο μεγάλο κομμάτι αυτής της περιοχής. Αυτοί δεν ήταν ευγενείς μόνο γιατί μπορούσαν και κάνουν τεχνικά έργα. Αυτοί ήταν ευγενείς διότι μας καλλιέργησαν, μας έδωσαν καλλιέργεια. Πώς αποδεικνύεται. Στο σπήλαιο της Θεόπετρας έχουν βρεθεί απανθρακωμένοι σπόροι ή απολυθωμένοι σπόροι. Κάποιοι από αυτούς δεν είναι άγριοι. Άρα κάποιοι από αυτούς ήταν ήμεροι που καλλιεργήθηκαν. Άρα λοιπόν έχουμε την εποχή του ανθρώπου που δεν είναι πια κυνηγός καρπών. Περιμένει ό,τι βρει να φάει και αν το φάει, αλλά καλλιεργεί ο ίδιος μόνος του και ελέγχει τη σοδειά του, το φαΐ του και την οικονομία του. Έχει πολύ μεγάλη σημασία αυτό. Και επειδή αυτό που περιέγραψες μόλις ανάγεται σε χρονολόγηση 8.500-9.000 χρόνια και πριν τον κατακλυσμό. Και πριν. Έλα να πείσεις τους αρχαιολόγους που βγαίνουν σε κάτι εκπομπές που άκουσα προημερών, που λένε ότι η πρώτη καλλιέργεια έγινε στη Μεσοποταμία. Ναι, αυτή η έφορη μισέλινος πια, αμάπια, έλεος. Ότι προέρχεται από εκεί η καλλιέργεια, ναι. Και έτσι τη μάθαμε εμείς οι Έλληνες. Μόνο που δεν μας είπαν πώς τυχαίνει εκείνη η περιοχή να ονομάζεται Μεσοποταμία, δηλαδή η ελληνική έκφραση. Εν μέσω δύο ποταμών. Εν μέσω δύο ποταμών και δεν τη δώσανε μόνοι τους, είναι ελληνική λέξη. Άρα τους τη δώσαμε εμείς. Άρα λοιπόν, αφού την καλλιεργήσανε μετέπειτα από αυτή την καλλιέργεια που εσύ επεσήμανες, εμείς πήγαμε εκεί και τους το δώσαμε. Δεν είναι δυνατόν λοιπόν αυτό να γίνει. Επίσης είναι πολύ σημαντικό να πούμε για τα ευρήματα της χειροκοιτιάς στην Κύπρο, για τα ευρήματα της αμπέλου στην Ιμαθία, για τα ευρήματα της πρώτης χειροκοινοτροφικής εγκατάστασης στην Καβάλα, στον Τικιλιτάς, και μην ξεχνάτε ότι έχουμε κάνει και ρεπορτάζ, βίντεο στο Αρχείο Πολιτισμού. Αμπέλι 35 εκατομμυρίων ετών, 35 εκατομμυρίων ετών απολυθωμένο στον Εύρο. Κάτσε να σε ρωτήσω κάτι και θέλω να απαντήσεις σε αυτό που θα σε ρωτήσω. Το απολυθωμένο αμπέλι που έχεις βρει εδώ στην περιοχή, στο απολυθωμένο δάσος Λευκύμης, Σουφλίου, Τυγερού, Φυλάκου, σε αυτόν τον κύκλο. Ναι. Πόσο ετών είναι, πόσα εκατομμύρια χρόνια πίσω πάει? 35 εκατομμύρια χρόνια. Αμπέλι. 35 εκατομμύρια χρόνια. Άρα λοιπόν, τι ήρθε από τη Γεωργία, τι ήρθε από τον Πόντο. Μην ξεχνάς και το αμοχάλικο της Ηπείρου. Το χαλίκι. Μάλιστα. Έτσι. Άρα λοιπόν, καλό είναι να. Επίσης, 45.000 χρόνια πριν στην Κόρινθο έχουμε φούρνους. Που σημαίνει ότι ο άνθρωπος φεύγει από τη ζωώδη κατάσταση και αρχίζει και ψήνει πια το κρέας, το τρώει ομό και όλα αυτά. Ελεγχόμενη φωτιά. Φωτιά καταβούληση, πυρκαταβούληση και όχι όποτε πέσει κεραυνός και βρω μια δάδα. Άρα μπορώ να φτιάξω φωτιά. Εκεί που λες στην περιοχή έχουμε τους πρώτους υπνούς, με γιώτα,
Οι ύπνοι είναι φούρνοι που ανεβάζανε πολύ μεγάλη θερμοκρασία για να μπορούν να έχουν την κεραμική που χρειάζονταν για να έχουν ασφαλή και ισχυρά αγγεία να μην σπάνε με το καθένα. Με τη διαπλάτηση της Εθνικής Οδού βρέθηκαν. Εκεί αν πάτε στο χωριό του Λίγα Φεραίου, στο Βελεστίνο, θα τα δείτε δεξιά και αριστερά. Γιατί είναι πολύ μεγάλο τεχνολογικό, να οι μηνύες, τεχνολογικό θαύμα. Πώς φτάνει στη θερμοκρασία στους 1500 βαθμούς Κελσίου με το ξύλο. Πάτε εσείς όσα ξύλα θέλετε, ανάψτε τα και μετρήστε πώς δεν πάει πάνω. Το ξύλο δεν πάει πάνω με 600, 700, 800, 1000 βαθμούς. Άρα δεν λιώνεις μέταλλο. Αυτοί λιώναν μέταλλο. Έτσι. Πώς το φτάνανε. Επειδή όμως ο τίτλος της σειράς που έχουμε είναι να πιάσουμε το νήμα της γεννήσεως του ελληνικού έθνους και επειδή αυτά που περιέγραψες είναι προκατακλυσμιαία, ας ξαναγυρίσουμε λοιπόν μετά τον κατακλυσμό και γιατί ξεκινάμε από τον Έλληνα. Είπαμε λοιπόν στο προηγούμενο επεισόδιο, το πρώτο μας, την πρώτη μας εκπομπή, ότι έχουμε τους μηνύες, το ευγενές γένος, το κατακλυσμιαίο, το οποίο αρχικά είναι στην Όθρη, χτίζει πόλεις, χτίζει κυκλόπια τείχη, κατεβαίνει στις υπόρειες, γίνεται ναυτικό, διότι δημιουργεί λιμάνι στο Δημήνιον, στον Παγασιτικό κόλπο, μετακομίζει ένα μέρος τουλάχιστον εξ αυτών στην Κοπαρία και χτίζει τον Ορχομενό. Είμαστε στο 3.500 π.Χ., μιλάμε για ελληνικό φύλο πλέον, άρα ξεκινώντας από εκεί, οι άνθρωποι αυτοί με καταπληκτική ευρεσιτεχνία, γνώση που την είχαν, ποια μέσα χρησιμοποίησανε, δημιουργούν αυτή την αποξήρανση της τεράστιας εκτάσεως της λίμνης, της πρώην λίμνης Κοπαίδος, δίνουν καλλιεργήσιμη γη σε παρόχθιες πόλεις και κατοίκους, δημιουργούν μία πρώτη ομοσπονδία 88 πόλεων τελικά. Θα πρέπει να αναφερθούμε ότι στις πόλεις αυτές είναι και απέναντι στην Εύβοια η Εδιψός, είναι πιο κάτω η Χαλκίδα, η Παλιά Ερέτρια, ναι, κλπ. Η λίμνη το Ελλήμνιον. Έτσι, μπράβο. Έτσι. Και αυτό το πράγμα λοιπόν, η Στιαία, δημιουργεί η Ωραία. Οι ωραίοι. Δημιουργούν λοιπόν εκεί μία όχι μόνο στερεάς γης ομοσπονδία, αλλά και μία θαλάσσια ομοσπονδία, η πρώτη. Υπάρχουν Άγγλοι συγγραφείς οι οποίοι έχουν εντοπίσει την ύπαρξη της ομοσπονδίας, την οποία όμως την αναφέρουν ακαθοριστά διότι δεν ξέρουν τίποτε για τους μηνύες, διότι δεν υπάρχει κάτι σχετικό. Αυτή λοιπόν η επέκταση των μηνύων, όπως είπες πριν, από δύο λιμάνια, ένα στον Κορινθιακό και ένα στον Εβοϊκό, δημιουργεί τις δυνατότητες της εξαπλώσεώς τους στο Αιγαίο και στο Ιόνιο και μετέπειτα, αφού έχουν φτάσει στην Κρήτη, έχουν φτάσει στην Αργολίδα, στη Ρόδο, έχουν μπει στη Λίμνο, που είναι βασικός σταθμός, οι Σποράδες, τα ευρήματα τα αρχαιολογικά μας πείθουν ότι πρόκειται για το ίδιο φύλο. Γιατί έχουν ίδια τεχνοτροπία, ίδια αρχαιότητα. Από τη στιγμή λοιπόν που έχουμε αποδεικτικά στοιχεία ότι αυτό το φύλλο εξαπλώνεται στην τρίτη χιλιετία προς την δεύτερη, κατακτά τη Μεσόγειο. Διότι δημιουργείται, τι κάνουν οι ναυτικοί όταν φτάνουν σε ένα γνωστό μέρος και κάνουν αποικία. Δίνουν το όνομα της πατρίδας από την οποία προέρχονται. Επειδή η πρωτεύουσα των μηνύων στην Όθρη ήταν η πόλη Μελίτη, βρίσκουμε τη Μελίτη, εγώ τουλάχιστον στο βιβλίο μου, οι πρωτοέλληνες μηνύες, την έχω καταγράψει τουλάχιστον σε 15 σημεία της Μεσογείου. Θα πω ένα χαρακτηριστικό. Μελίτη ονομαζόταν η Μάλτα. Η Μάλτα. Στην οποία έχουν βρεθεί κυκλόπια τείχη, έχουν βρεθεί ίχνη κλπ. Υπόγεια πολλά κατά τον Έτσι. Τρόπο των μηνύων. Η γεωγραφική της θέση μες στη Μεσόγειο Κοντική. Δικαιολογεί το σημείο όπου στάθμευαν είτε πηγαίνοντας προς τα έξω, είτε ερχόμενοι προς τα μέσα. Εκτός αν βάλεις μια γομολάστιχα πάνω στο νησί και πεις Μαλταγιόκ. Ναι, Μαλταγιόκ που δεν το βρήκανε. Και είσαι περήφανος ότι έχεις και ναυτικό. Ο στόλος του τότε Ερντογάν Σουλτάνου δεν τη βρήκε τότε. Δεν βρήκε τη Μάλτα, Μαλταγιόκ. Ας ελπίσουμε εμείς ότι θα φροντίσουμε να μην βρούνε και τα δικά μας νησιά. Λοιπόν, εκείνο λοιπόν που θέλω να επισημάνω και τελειώνω εγώ σε αυτό το σημείο είναι ότι πρέπει να ψάξουμε, να βρούμε και το βρίσκουμε στον παγκόσμιο πλέον χάρτη τα ίχνη των μηνύων
τα γλωσσικά, τα οποία είναι σε τοπονύμια, σε επωνυμίες και σε ονόματα ανθρώπων. Όταν τα βρίσκουμε, όπως είπαμε πριν, ότι παγκοσμίως οι στοές εξορίξεως μετάλλων λέγονται μήνες και είναι από αυτούς. Είτε είναι μηνύες είτε είναι μήνοες, τους βρίσκουμε παντού. Γιατί όμως? Διότι το υλικό το οποίο αναζητούν, εμπορεύονται και είναι το είδος με το οποίο κατασκευάζονται όπλα, ασπίδες, κράνη και παλάτια με ταβάνια, με θόλους επιχαλκωμένους, βρίσκονται στην αρχή στον ελλαδικό χώρο, μετά στη Μεσόγειο, αλλά όταν αυτά τελειώνουν πρέπει να τα βρούμε και εκτός Μεσογείου. Και βγαίνουν και εκτός. Στις μελίτες που υπάρχουν γύρω-γύρω από το Μεσόγειο, μην ξεχνάτε τη μελίτα στο Μαρόκο. Μάλιστα. Επάνω, εκεί. Είναι μία από τις πολλές που υπάρχουν γύρω-γύρω. Τι κάνανε οι πρόσφυγες, για να το καταλάβετε, όταν φεύγανε από τη Μικρά Ασία? Φεύγανε από ένα χωριό της Μικράς Ασίας, από τη Σμύρνη, και όταν έρχονταν εδώ, κάναν τη Νέα Σμύρνη. Φεύγανε από ένα χωριό την Προποντίδα, έκαναν τη Νέα Προποντίδα, από τη Μάδητο, τη Νέα Μάδητο, και πάει λέγοντας, για να τους θυμίζει να διασώσουν το τοπονύμιο καταρχήν, τη μνήμη τους, την καταγωγή τους, πολύ βασικό. Άρα βλέπετε, ίδια συνέχεια είναι, ίδιος τρόπος. Τι κάνανε? Ό,τι κάνανε και οι προγονείς τους, τότε οι Έλληνες, πριν 10.000 χρόνια οι Έλληνες, όταν ταξιδεύανε. Πηγαίνανε σε άλλα μέρη λοιπόν και δίνανε το όνομά τους, που με τα χρόνια, με την παραφθορά, την τοπική διάλεκτο μετά που επεκράτησε ή και άλλες διαλέκτους που εμφανίστηκαν εκεί, έχει μια μικρή παραφθορά. Εμείς τώρα δεν πρέπει να στεκόμαστε να λέγεται Μάλτα ή Μελίτη, αν και ακόμα και πρόσφατες γραφές σύγχρονων περιηγητών Μελίτη τη λένε, όχι Μάλτα. Οι Αιωλίδες νήσους. Νήσι είναι πάνω ακριβώς από εκεί πέρα. Από τη Σικελία. Από τον Αιώλο. Έτσι, να ο Αιώλος λοιπόν εκεί πέρα που είπαμε για τους Αιωλείς που είναι δίπλα. Προς την πίν του, γιατί είναι ο πρόγονός τους. Ναι. Από αυτόν κατάγονται. Τον πρώτο γιο του Έλληνα. Έτσι. Βλέπετε λοιπόν ότι και ακόμα έτσι λέγονται. Όλα αυτά τα πράγματα και ο Χαλκός, ο οποίος ήταν το βασικό, φανταστείτε πόσο βασικό ήταν τότε. Όταν ήρθε ο Χαλκός, έμοιαζε με τη διαφορά του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου, που κάποιοι βλέπαν για πρώτη φορά τάγκς μπροστά τους. Έτσι. Άρματα. Η πλοία νέας τεχνολογίας, ή όπως τώρα κάποιος έχει ένα αεροπλάνο το οποίο είναι πολλές γενιές μπροστά από αυτά που έχουν οι πόλοι που έχουν ακόμα με έλικα. Έτσι λοιπόν αυτοί μπορούσαν και προχώρησαν, μπορούσαν και κάναν πράγματα, μπορούσαν και εμπορεύονταν, τους έβλεπαν σαν θεούς. Και πήγαιναν μέχρι την Βόρεια Σκανδιναβία, Σουηδία, Νορβηγία κλπ. Πήγαιναν στα Βρετανικά νησιά οπωσδήποτε, πήγαιναν στην Βόρεια Θάλασσα, στη Δανία και στον κόλπο μέσα εκεί πέρα της Εσθονίας κλπ. Πήγαιναν στον Καναδά, όπου υπάρχουν χαλκορυχεία εκεί πέρα, γιατί εξαντλούνταν τα αποθέματα χαλκού και ήταν το βασικό μέσο με το οποίο φτιάχνανε όπλα, πανοπλίες, κράνη, σπίτια, επένδυαν. Επίσης, κάτι πάρα πολύ σημαντικό με τον χαλκό, σημαντικότατο για όποιον έκανε εκστρατεία, το χάλκινο μπολ. Το χάλκινο μπολάκι, αυτό που λέμε, το λεκανάκι, το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό όταν κάνεις εκστρατεία, γιατί κινδυνεύεις από το νερό να πάθεις δυσεντερία αν είναι βρώμικο. Τι κάνανε λοιπόν? Φτιάχνανε από καθαρό χαλκό λεκανάκια, βάζαν το όποιο νερό έβρισκαν, εφάρμοζαν ένα ξύλο, μια μασιά γύρω από το χαλκό, αυτό αμέσως δημιουργεί σημείο βρασμού, βράζει το νερό μέσα και το νερό αποστηρωνότανε. Και έτσι μπορούσαν να το πιούν και να ταξιδεύουν, να συνεχίσουν να ταξιδεύουν. Γιατί για να κάνεις αυτά τα ταξίδια χρειάζεται καθαρό νερό. Πόσιμο νερό. Αυτή είναι η τεχνολογία η μεγάλη που είχαν όλοι αυτοί οι πρόγονοί μας, οι Έλληνες, που δεν γεννήθηκαν το 1821 μετά Χριστόν, ούτε καν το 1821 π.Χ. Γεννήθηκαν 10 φορές πιο παλιά από το 1821 π.Χ. Όταν λέμε για τους μήνες των Ηρακλή, ας πούμε, το Θηβαίο, μία πόλη που σήμερα την ξέρετε όλοι σαν ανεξάρτητο, σαν Πριγκιπάτο και τη θαυμάζετε και ωραία γαλλική και ακτές, κιανοί, ακτοί κλπ. Το Μονακό, το Πριγκιπάτο. Το Μονακό το ίδρυσε ο Ηρακλής και λέγεται Μόνικον στα αρχαία χρόνια. Λοιπόν, τι Μόνικον, τι Μονακό. Και εδώ βέβαια θέλω να ψέξω και λίγο, Γρηγόρη μου,
όλους αυτούς που χρησιμοποιούν τα σύγχρονα τοπονύμια και πιο δίπλα η Μασαλία των Φωκαέων, που εθνικό ύμνο της Γαλλίας είναι η Μασαλιώτιδα. Δηλαδή τι τραγουδούσαν οι Φωκαείς. Ούτε καν εθνικό ύμνο δεν μπορούσαν να βγάλουν αυτοί οι Γάλλοι. Ούτε εθνικό ύμνο δεν έχουν δικό τους. Ο εθνικός ύμνος μιας ολόκληρης χώρας είναι το τραγούδι που τραγούδισαν αυτοί που ήρθανε από τη Μικρά Ασία εκεί. Έλεος δηλαδή. Έλεος λίγο με την ξενομανία μας, την ξενολατρεία μας και το... Ίσως εδώ αξίζει να πούμε και κάτι, παρότι ξεφύγαμε λίγο, αλλά νομίζω ότι για καλό. Έχουμε μια ακόμη πιο ονομαστή πόλη στη Γαλλία, την πρωτεύουσα Παρίσι. Ναι. Λέμε εις Παρισίους, γιατί είναι στο πληθυντικό. Ακριβώς. Ο Σικουάνας, λοιπόν, που είναι ένας ποταμός ο οποίος έχει τις πηγές του επάνω σε μια απόλυξη των Άλπαιων, είναι πολύ κοντά στις πηγές του Ροδανού, ο οποίος εκβάλλει στο νότο, στη Μασαλία κοντά. Κάποια στιγμή, λοιπόν, που οι Μαρσεγέζοι, οι Μασαλιώτες, δεν μπορούσαν να βγουν εκτός της Μεσογείου, ανακαλύψαν αυτή τη διαδρομή, δηλαδή την άνοδο στο ρου του Ροδανού, Ανάπλου, κάναν τον Ανάπλου. Μεταφορά των Ανάπλου που λέμε, και τον Κατάπλου μέσω του Σικουάνα. Όταν εκεί, φτάνανε εκεί που είναι... Λύνανε το πλοίο, ναι. Είναι πολύ σημασία, αυτό το έχω κάνει μια ανακοίνωση εγώ σε ένα διεθνές συνέδριο, ναι, γνώρι μου. Τι έχει ανακαλυφθεί, ότι υπήρχαν εργαστήρια, ναυπηγεία μικρά, όπου τα πλοία αυτά που κάναν τον Ανάπλου αυτών των ποταμών ήταν λιώμενα. Φτάνανε εκεί λοιπόν, κατεβαίνανε, οι εργάτες ήξερε ο καθένας τι θα λύσει, πώς θα το λύσει, το πέραν στην πλάτη το ξύλο, υπήρχαν και εργάτες που το κάνανε αυτό, οι εργαζόμενοι, πηγαίνανε 10 χιλιόμετρα, 15 χιλιόμετρα, γιατί από σας μιλάμε. Όπου βρίσκανε τις πηγές του άλλου ποταμού. Το ξανασυναρμολογούσαν το πλοίο και συνεχίζανε. Ωραία. Και υπάρχει και πιο προχωρημένη άποψη ότι υπήρχαν και τεχνητά κανάλια από το ένα σημείο στο άλλο που έφερνε το ένα. Και συνεχίζανε με αυτά τα οποία δεν τα έχουμε βρει ακόμα. Αλλά δεν το αποκλείω καθόλου με αυτούς τους τρελούς μηνύες, ναι, να είχαν φτιάξει. Στις Παρισίους όμως υπάρχει το χαρακτηριστικό και δεν μπορεί κανείς να το αρνηθεί. Η λέξη Παρίσι ή Παρίσι σήμερα έχει στο κέντρο του, εκεί ακριβώς που είναι η Notre Dame, η Παναγία των Παρισίων. Ο ποταμός συναντάει ένα νησί και γίνονται δύο ποτάμια τα οποία συναντώνται πιο κάτω και αφήνουν το νησί στη μέση. Εκεί λοιπόν, στο προάβλιο της Παναγίας των Παρισίων, υπάρχει σιδερόπορτα κλειδωμένη, η οποία με σκάλα κατεβαίνεις και βρίσκεις αρχαία ελληνικά ερείπια. Δεν το ανοίγουν οι Γάλλοι, αλλά αυτό το οποίο μένει από το νησί είναι ότι απέχει παρίσες αποστάσεις από τις όχθες. Αυτό το παρίσες έδωσε την ονομασία εις Παρισίους. Την πόλη που αργότερα κτίστηκε. Ελληνική λέξη, ελληνική ονομασία και ελληνική προφανώς αποικία, σταθμός, εμπορικός των μηνύων που κατέβαιναν και βγαίναν πλέον στη μάχη. Ναύσταθμο. Στην Αγγλία. Ίσως κάνανε και ένα ναύσταθμο. Ακριβώς. Άρα λοιπόν καταλαβαίνετε την εξάπλωση αυτών των προγόνων μας των Ελλήνων. Και προσέξτε εδώ, μην μπερδεύεστε, όχι προ-Ελλήνων, πρωτο-Ελλήνων. Έχει πολύ μεγάλη σημασία, γιατί είναι, και αυτό είναι επικίνδυνο. Το τονίζω αυτό, ναι. Και αυτό είναι επικίνδυνο. Ναι. Οι προ-Έλληνες και οι προ-Έλληνες. Το προ-Έλληνες παραπέμπει στο ότι υπήρχαν κάποιοι άλλοι πριν τους Έλληνες εδώ. Οι γενείς. Ενώ πρωτο-Έλληνες, και γι' αυτό δίνουμε τον τίτλο αυτό, είναι οι πρόγονοί μας από τους οποίους καταγόμαστε. Απευθείας, αυτό είναι ξεκάθαρο. Αν ακούσετε κάποιον και λέει τον όρο προ-Έλληνες διδάσκοντας ή βγαίνει στην τηλεόραση και λέει κάποια πράγματα, να ξέρετε ότι λέει κάποια πράγματα λάθος. Σκοπίμως, κατά λάθος, δεν ξέρουμε. Εκτός και αν λέγοντας προ-Έλληνες εννοεί τους γηγενείς που ζούσαν εδώ πριν τον κατακλυσμό, οπότε δεκτό. Εντάξει, αλλά δεν το εννοούν έτσι. Ναι, θεωρούν ότι είναι αυτοί που είναι πριν από την έκρηξη του ηφαιστείου της Θήρας, Ινδοευρωπαίοι, κατά Ινδοευρωπαίοι, και οι οποίοι είναι στο 1640 π.Χ. έγινε η έκρηξη της Θήρας, στην οποία δεν θέλουν ούτε να αναφέρονται. Ναι. Έτσι. Δηλαδή κατά αυτούς έχουν υποχρεωθεί βέβαια, γιατί και πριν λέγανε άλλα. Έχουμε ιστορικούς οι οποίοι επιμέναν ότι ο Τροϊκός πόλεμος ήταν μια μυθοπλασία. Ναι, ναι, ναι. Όταν Ελέωτους Λίμαν βρέθηκαν τα αρχαία στην Τροάδα, στις Μυκήνες, στην Πύλο κλπ, αναγκαστήκαν να το παραδεχτούν.
Τώρα λοιπόν δεν ξεφεύγουν πιο πίσω από τη Μυκηναϊκή εποχή, διότι θα χαλάσουν το μύθο των Ινδοευρωπαίων. Για τους Ινδοευρωπαίους θες εσύ. Ναι. Υποτίθεται ότι ένας Γερμανός καρφίστηκε, του ήρθε εκεί που καθόταν μια μέρα, κοίταγε το ταβάνι, δεν είχε τι να κάνει, να πει ότι όλοι από την Ινδία, έτσι, Σιβηρία, έτσι, Κεντρική Ασία, Μεσοποταμία, τη σημερινή Μικρά Ασία, τη Χερσόνησο της Ανατολίας, τα Βαλκάνια, μέχρι και την Κεντρική Ευρώπη και τις στέπες της Ρωσίας, όλο αυτό το πράγμα κατοικείται από έναν και μοναδικό λαό, ο οποίος, πώς θα τον ονομάσουμε, να πιάσουμε την Ευρώπη μέσα, να την ευλογήσουμε τα γένια μας, να ευλογήσουμε και τις Ινδίας τα γένια και να το κάνουμε Ινδοευρωπαίοι. Αδόκιμος όρος, δεν υπάρχει πουθενά, δεν αναφέρεται σε κανέναν αρχαίο συγγραφέα, δεν αναφέρεται σε κανέναν ιστορικό, δεν υπάρχει κοινό έβριμα, δεν είναι ίδιο ότι βρίσκεις στην Ινδία με αυτό που βρίσκεις στη Γερμανία, όπως λέμε τώρα, αν δεις το τσουκαλάκι των Μηνιών στη Βιωτία και το συναντήσεις και στην Ισπανία, βλέπεις ότι είναι ίδιο, ρε παιδί μου, το βλέπεις αυτό το πράγμα, στραβός για να μην το δεις. Αυτό δεν είναι ίδια τα πράγματα. Αλλιώς φτιάχναν οι άνθρωποι, αλλιώς ζωγράφιζαν, άλλα αγκεία είχαν, θεούς. Τι συνιστά έναν λαό, τι συνιστά ένα έθνος, τέσσερα πραγματάκια. Το όμεμον, να είναι συγγενείς, εγώ δεν βλέπω να είμαστε ψιλοσυγγενείς με κανένα, αυτοί να μοιάζουν μεταξύ τους, όλοι σκοτώνονται. Το ομόθρησκον, να έχουμε τους ίδιους θεούς, την ίδια θρησκεία. Εσείς αντιλαμβάνεστε ότι οι Ινδουιστικοί θεοί ή οι θεοί των Ιμαλαίων και αυτά έχουν καμία σχέση με τους θεούς που είχαν οι Τεύτονες ή αυτούς που είχαν οι Ρώσοι στη Σιβηρία πάνω κλπ. Εντελώς διαφορετικά πράγματα. Το ομόγλωσσον, μήπως έχουμε μια κοινή γλώσσα, ρε παιδί μου, και δεν το ξέρουμε. Και αυτό προσπάθησαν πάρα πολλές φορές να το αλλοιώσουν με τα σανσκριτικά που είναι σανκριτικά, έρευνα Πανεπιστημίου της Βραζιλίας. Και ότι η ελληνική προέρχεται από τα σανσκριτικά, ναι, ενώ η βάση είναι τα ελληνικά. Και όλες αυτά τα παρακλάδια είναι από την ελληνική. Και θα πάμε στις γραφές, γιατί είναι ένα πολύ ωραίο κομμάτι στο βιβλίο του Γρηγόρη του Κωσιβά για τους μηνύες εδώ, τη λέξη και οι γραφές. Και το μόγλωσσο και το μότροπο. Ότι έχουμε και ίδιους τρόπους, ίδιο φέρεστε, ίδια ήθη, ίδια έθιμα. Δεν είναι καθόλου ίδιος ο τρόπος που θάβουμε εμείς τους νεκρούς μας με τον τρόπο που τον θάβουν άλλοι από όλη αυτή την περιοχή. Είναι δυνατόν να είναι κοινός ο τρόπος? Παρ' όλα αυτά, όλα αυτά παραβλέφθηκαν. Όλα αυτά πετάχτηκαν στον κάλαθο των αχρήστων. Χωρίς έβριμα, χωρίς γραπτή πηγή, χωρίς κοινό στοιχείο, υιοθετήθηκε παγκοσμίως. Η παγκόσμια είναι μια άλλη φυλή. Μια άλλη φυλή παγκοσμία. Έτσι, υιοθετήθηκε ο όρος Ινδοευρωπαϊσμός και Ινδοευρωπαίοι. Και πότε ήρθαν αυτοί εδώ, ρε παιδιά? Αυτοί ήρθαν εδώ το 1200 περίπου π.Χ. Μετά το πήγαν 1400, όσο βρίσκονταν ευρήματα, 1600, 1800. Σε κάθε περίπτωση, τη δεύτερη χιλιετία π.Χ., περίπου, χοντρικά, ήρθαν οι Ινδοευρωπαίοι. Εδώ δεν βρήκαν τίποτα. Τι δεν βρήκαν τίποτα, ρε παιδιά? Ακατοίκητο ήταν το μέρος. Μήπως είναι ακατοίκητο το μυαλό κάποιον? Γιατί το 1200, 1400, 1500, το Σέσκλο είναι έκτη χιλιετία. Το Δυσπηλιό, η γραφή, είναι έκτη χιλιετία. Κάτι άλλο εδώ στο Μακρύγιαλο και κάπου άλλο. Είναι 78 στην Θεόπετρα, όπως είπαμε, 40 και 50 και 100 χιλιάδες χρόνια. Τι έγινε, ρε παιδιά? Γιατί δεν είδαν τίποτα αυτοί? Έτσι περάσαν και δεν είδαν. Δεν ήταν πόλεις, ναυτικά. Τι λέει εδώ πέρα? Αποσταγιστικά έργα. Οι άλλοι καλαφατίζανε, φτιάχνανε ναούς, φτιάχνανε σπίτια και άλλοι δεν είδαν τίποτα. Ήταν ακατοικητό. Και περάσανε, λέει, κατεβήκανε και εγκατασταθήκανε εδώ πέρα και ούτε γάτα του ζημιά. Εκείνο που είναι σημαντικό είναι ότι υπάρχουν λαοί σε διάφορα σημεία του πλανήτη οι οποίοι επικαλούνται ελληνικότητα. Καταγωγή δηλαδή από αρχαίους Έλληνες, προφανώς ναυτικούς, διότι εκείνη την εποχή δεν είχαμε άλλα μέσα μεταφοράς και μετακινήσεως, οι οποίοι όμως μετεπιμονής λένε ότι εδώ ήρθανε αρχαίοι Έλληνες ναυτικοί, εγκαταστάθηκαν, κάνανε εμπόριο, επιμίχθηκαν με τους ντόπιους και προέκυψε μία φυλή η οποία εκεί επικαλείται ελληνικότητα. Χαρακτηριστικό παράδειγμα, το ξέρεις, είναι οι λεγόμενοι Αραουκανοί στη Νότιο Αμερική. Κατοικούν στη Χιλή και στο Περού. Οι άνθρωποι αυτοί
από τους οποίους πρέπει να σημειώσουμε ότι κατάγεται ένας πασίγνωστος ποιητής, βραβευμένος με Νόμπελ, ο Πάμπλο Νερούντα, ο οποίος μεταξύ των ποιμάτων του... Το ομολογεί ο ίδιος. Ομολογεί ο ίδιος. Αναφέρει ότι η ρίζα του αίματός του κατάγεται από τους αρχαίους Λάκωνες. Κάποια δηλαδή στιγμή, ο Νερούντα είναι καλός όταν λέει «κάντο χενεράλ» και είναι κακός όταν λέει «εγώ είμαι Λάκωνας». Εκτός από τον Νερούντα όμως υπάρχει και ένας αρχηγός εκλεγμένος των Αραουκανών, ο οποίος... Ο Λόγκο Κιλαπάν. Ο Λόγκο Κιλαπάν, ο οποίος έχει βγάλει ένα βιβλίο, το οποίο ως εξώφυλλο έχει Αραουκανούς να παίζουν ένα παιχνίδι με ραδιά και μπάλα, το οποίο είναι ακριβώς μία τοιχογραφία από έβριμα δικό μας στην Αθήνα. Έναν άγλυφο. Έναν άγλυφο. Δηλαδή οι Αραουκανοί και οι αρχαίοι Έλληνες παίζαν το ίδιο παιχνίδι. Δηλαδή... Τώρα, Αραουκανοί εκ μεταγραφής, όπως γίνεται στο σύγχρονο ποδόσφαιρο, να έρθουν εδώ, δεν ήρθανε εκείνη την εποχή. Άρα πήγαμε εμείς. Άρα τα ίχνη των Ελλήνων μηνύων βρέθηκαν εκεί. Πώς ξέρουμε ότι είναι μηνύες? Θα σας το πω. Πάντα με απασχολούσε ότι ενώ έχουμε ονόματα θαλασσοπόρων μετέπειτα, αν θέλεις από τους Αργοναύτες, αν θέλεις από τον Οδυσσέα και μετέπειτα, παλαιότερα δεν έχουν διασωθεί ονόματα. Επειδή λοιπόν με απασχολούσε αυτό, ξεκίνησα από το να ερμηνεύσω γιατί αυτοί οι άνθρωποι ονομάζονται Αραουκανοί. Και εκεί μου ήρθε η ιδέα ότι είναι άραιος ικανοί, δηλαδή καλοί πολεμιστές. Αυτό μας το καταγράφουν οι Ισπανοί κατακτητές, οι κονκισταντόρες. Που τα βρήκαν δύσκολα εκεί. Όπου εκεί τα βρήκανε πολύ δύσκολα, διότι ενώ κατέκτησαν τους Αστέκους και όλες τις γύρω φυλές, τους μακέλεψαν κυριολεκτικά, στους Αραουκανούς βρήκανε ένα στρατό που πολεμούσε σε φάλαγγα με ασπίδες και δόρατα. Να η παράδοση η λακωνική. Και εκεί δεν μπόρεσαν να τους καταβάλουνε και υπέγραψαν γραπτή συνθήκη ειρήνης. Ποιοι τώρα? Ποιοι? Οι Ισπανοί κονκισταντόρες με τους Αραουκανούς. Παγκόσμια που λένε ότι είναι απόγονοι Ελλήνων. Αυτό δεν το λέει κανένα σχολικό βιβλίο δικό μας. Και συνεχίζω σε αυτό. Μου έκανε εντύπωση, δεν είναι εύκολο να το βρω τώρα στο βιβλίο, αλλά θα σας το πω. Με αγγλικούς όρους υπάρχουν ονόματα Αραουκανών, συνηθισμένων ανθρώπων, τα οποία όμως παραπέμπουν σε ελληνικά. Δηλαδή λέγεται κάποιος Καλίντορο. Είναι Καλίδωρος. Ο τελευταίος εξ αυτών... Νικούλεο. Νικούλεο. Νικόλαος. Νικόλαος. Υπάρχει και Μελιτάουν. Μελιταίος. Άρα από τη Μελίτη. Από τη Μελίτη. Άρα Μηνίας. Είναι σαφέστατα τα στοιχεία και πραγματικά. Τώρα γιατί πήγαν εκεί κάτω? Μα και σήμερα ακόμη οι μεγαλύτερες ποσότητες χαλκού εξάγονται στη Χιλή, Άνδης. Στις Άνδης, και προφανώς γι' αυτό πήγαν οι Μηνύες εκεί. Με ναυστάθμους και μετά. Με ναυστάθμους και λοιπά. Το ομολογεί και ο Ιούλιος Βέρν. Διαβάστε τον. Όταν περνάει από τη γη του Πυρός, βλέπει, λέει, αυτούς τους Έλληνες που χοροπηδάνε και κάνουν και δείχνουν. Τώρα, αποφασίστε, ή είναι καλός ο Ιούλιος Βέρν και αυτά που λέει είναι προφητικά και τα ξέρει τι του γίνεται, ή δεν είναι και τον πετάμε. Αλλά για να τον κρατάμε και να τον έχουμε, δεν είναι καλός μόνο όταν μας λέει παραμύθια και ιστοριούλες, περνάει και ιστορικά στοιχεία μέσα. Επίσης, να σας πω ότι ο Λόγκο Κιλαπάν, ο ηγέτης τους που γράψε αυτό το βιβλίο, δεν φαντάζομαι να πήγε κάποια ελληνική κυβέρνηση, κάποιο ελληνικό πανεπιστήμιο, να του βάλε τον πιστόλι στο κεφάλι και να του πει: Πες ότι είσαι Έλληνας. Δεν είναι χρόνος του. Ο άνθρωπος έκατσε και έγραψε την ιστορία του λαού του. Το βιβλίο εκδόθηκε εδώ πέρα, υπάρχει, μπορείτε να το βρείτε, να το δείτε, να το διαβάσετε. Του Παύλου Νερούντα τα ποίηματα μπορείτε να τα βρείτε, να δείτε τι λέει ο άνθρωπος. Έτσι. Άρα λοιπόν, δεν έχουμε κάτι που εμείς λέμε ότι είναι έτσι, επειδή είμαστε τρελοί Έλληνες και αγαπάμε την Ελλάδα κλπ. Βλέπουμε τι λένε οι άλλοι γι' αυτό και το ενστερνιζόμαστε, διότι έχει πολύ μεγάλη σημασία ο αυτοπροσδιορισμός. Έτσι, σωστό. Όμως, επειδή μίλησες πριν για τη γλώσσα. Στη γλώσσα θα επισημάνω κάτι που το λέω στο βιβλίο. Μη μου το πας στη γραφή, θα κάνουμε ιδιαίτερη εκπομπή, γιατί έχεις ένα καταπληκτικό έβριμα. Όχι, θα το πω ως πρόλογο. Προπομπώ. Ναι. Μία αποδεδειγμένα της γραφής και της ονομασίας πόλεων από τους Μηνύες είναι η κατάληξη σος. Δύο σίγμα, όμικρον. Αν καθίσουμε και σκεφτούμε, και έχω καταγράψει,
δεκάδες ελληνικές πόλεις που καταλήγουν σε Σος. Η Αλισσός στη Ρόδο, Περισσός εδώ στην Αθήνα, ποταμοί, Ηλισσός και Φυσσός, βουνά, Παρνασσός και παρακάτω. Λοιπόν, αυτή η κατάληξη μας καθοδηγεί μαθηματικά στα ίχνη των μηνύων. Όπου υπάρχει ίχνος αρχαίας πόλεως που καταλήγει σε Σος, υπάρχουν και άλλες καταλήξεις, αλλά αυτή είναι η πλέον χαρακτηριστική, τότε έχουμε τα ίχνη των μηνύων. Όμως δεν τα έχουμε μόνο στον ελλαδικό χώρο. Διότι όπως είπαμε, με τα 400 καράβια τους διέπλευσαν τα πέρατα του κόσμου. Αυτό που λες εσύ ήταν τετραπέρατη. Έτσι, το λέω στον πρόλογο που μου έκανε στη τιμή να μου κάνει στο βιβλίο μου. Αυτοί λοιπόν οι τετραπέρατοι μηνύες που φτάσανε παντού άφησαν κάποιες πόλεις οι οποίες έχουν σημαίνουσα σημασία για να βρούμε τα ίχνα τους γεωγραφικά. Και σταματώ εδώ λέγοντας μόνο για την Ταρτισσό που είναι κομβική. Κομβικό σημείο για να διαπλέψεις, να πλέψεις τον Ατλαντικό ωκεανό. Και από κάτω ακριβώς το όρος Άτλας, όπου πήγε ο Άτλας, από όπου κατάγονται οι Άτλαντες, όπου φτάσανε εκεί πέρα μετά την καταβύθιση της Ατλαντίδας. Για να καταλάβετε ότι οι Έλληνες ήταν τετραπέρατοι, πήγαν στα τέσσερα σημεία του πλανήτη Γη, αυτό σημαίνει τέσσερα πέρατα, και έμαθαν, πολλών δε ανθρώπων είδεν άστια και νόων έγνω, έμαθαν και από αυτά που είδαν εκεί, δίδαξαν πολλά πράγματα, φέραν τον πολιτισμό εκεί και γίναν τι εξυπνότεροι. Γι' αυτό και οι λέξεις τετραπέρατος σήμερα δεν σημαίνει, αν πείτε κάποιον αυτός είναι τετραπέρατος, δεν θα πει ότι αυτός πήγε και βορρά και νότο και ανατολή και δύση. Αμέσως θα καταλάβετε με τη λέξη τετραπέρατος ότι αυτός είναι ένας πολύ έξυπνος άνθρωπος. Είναι πολύ σημαντική. Οι λέξεις κρύβουν ιστορία. Να επισκέπτεστε τις λέξεις, διότι η αρχή σοφίας ή των ονομάτων επίσκεψης. Σωστός. Και στους μηνύες θα βρείτε πολλά. Αν επισκεφτείτε λέξεις, τοπονύμια, βουνά, ποτάμια, θα καταλάβετε πως δένουν όλα μεταξύ τους και πως ό,τι και να σας λένε οι άλλοι, οι συντηζόμενοι στο Πριτανείο, κάποια στιγμή θα έρθει, όπως αναφέρει σε ένα σχόλιο σου πάρα πολύ εύστοχο, που η γη θα βγάλει, θα ξεράσει την αλήθεια, δεν τους αντέχει άλλο, δεν τους μπορεί άλλο, δεν μπορεί άλλο αυτό το ψέμα, να τους ηχάθηκε, δεν βλέπετε. Θέλω να δώσουμε και τα εύσημα σε έναν υπέροχο αρχαιολόγο του προηγούμενου αιώνα, τον Χρήστο Τσούντα, από τη στενήμαχο της Ανατολικής Ρωμιλίας, πλέον όχι στο ελληνικό έδαφος, της Θράκης μας, της πανέμορφης Θράκης μας, ο οποίος μετανάστες, διωγμένοι φτάνουν εκεί και εγκαθίστανται εκεί πέρα λίγο πιο πάνω από την Αχίαλο, εκεί πάνω από το Βόλο. Και ο μικρός αυτός Χρήστος Τσούντας, με το μυαλό του να γίνει αρχαιολόγος και να ψάξει, βλέπει ότι έξω από το χωριό του, σκάβοντας να χτίσουν οι άνθρωποι να βάλουν τα προσωρινά τους θεμέλια για το νέο τους οικισμό, βλέπει τα ερείπια του Δημηνίου, και του Σέσκλο και Δημήνιο. Σέσκλο και Δημήνιο. Και αντιλαμβάνεται 1906, γιατί μιλάμε για εκείνες εποχές, δηλαδή ο διωγμός εκείνων των Ελλήνων προηγείται των Μικρασιατών και των Ποντιών. Αντιλαμβάνεται ότι κάτι σοβαρό είναι εδώ. Κάτι διαφορετικό είναι εδώ. Βλέπει ξερολιθιές. Βλέπει πράγματα περίεργα. Και σοφά εκείνο το παιδί, το εκδιωγμένο, ταριανισμένο από μια οικογένεια που θέλει να χτίσει, να μπει τώρα, να τελειώνουμε τώρα. Τι είναι αυτά. Φαντάζεσαι, θα δοκίμασε από το χωριό του. Λέγανε, τι είναι αυτά που μας λες, μη χτίσετε εδώ πέρα πάνω. Μη χτίσετε εδώ πέρα. Τώρα άσε μας να μπούμε εδώ, έτοιμο το σπιτάκι, μια χαρά είναι. Και τους πείθει να κάνουν τα χωριά τους λίγο πιο μακριά, να μείνει ανέγγιχτο το Σέσκλο και το Δημήνι, που σήμερα το έχουμε τιμή μας, καμάρι μας, και μπορούμε και γνωρίζουμε όλο αυτό το βάθος της ιστορίας μας και των προγόνων μας. Γιώργο μου, είναι η ίδια ιστορία που περιγράφει ο Ρήγας Φεραίος. Όντας μικρό παιδί στο Βελεστίνο, από τα αρχαία που έβλεπε τα τεσπαρμένα του δημιουργήθηκε η αίσθηση ότι εδώ κάτι υπήρχε πολύ σπουδαίο και τον έκανε, μόλις μπόρεσε να έχει την ευχέρεια, να ψάξει για να βρει την αρχαία ιστορία.
η χάρτα του Ρίγα, που είναι ένα αριστούργημα υπομονής, επιμονής και γνώσεως, και μας δείχνει στον ελλαδικό χώρο των Βαλκανίων, της Μικράς Ασίας και του Αιγαίου και Ιωνίου Πελάγους, έχει καταγεγραμμένες όλες τις αρχαίες πόλεις, τοπονύμια, μάχες κλπ. Θα έπρεπε να είναι αναρτημένο σε κάθε παντού, σχολείο παντού, και παντού, αλλά ξεκίνησε από την αγάπη του Ρίγα Φεραίου, που ως παιδί έβλεπε τα αρχαία ερείπια των προγόνων του στο χωριό του. Στις αρχαίες Φέρες, που σήμερα τις λέμε Βελεστίνο, δυστυχώς. Και πήγε μετά όλα αυτά και τα στρογγυλοποίησε, έκατσαν μέσα του στη μεγάλη ελληνική σχολή της Ζαγοράς, στο Ανατολικό Πύλιο. Μεγάλη ιστορία. Εμείς οι Έλληνες είμαστε ένα πράγμα. Ξετυλίγεις ένα κουβάρι και βλέπεις χιλιάδες χρόνια ιστορία. Τα ίδια πράγματα. Να, το ίδιο δεν έκανε και ο Ανδρούτσος όταν πήγε να ταμπουρωθεί στην Αλίαρτο και βρήκε αρχαία. Έφυγε από το ταμπούρι, από εκεί πήγε σε δυσιερέστερη θέση για να μην χαλάσει τα αρχαία. Και τι λέει ο Μακρυγιάννης, μια που λέμε για το 21, γι' αυτά επολεμήσαμε. Γι' αυτά επολεμήσαμε. Έτσι. Και τώρα έρχονται κάποιοι και μας λένε, όχι να μην πολεμήσουμε, αλλά να τα παρατήσουμε κιόλας. Για να σας κάνουμε τη χάρη. Θα είμαστε εδώ, αλογόμοιρα στα καπούλια του συστήματος που λέγει και ο Σωκράτης, να σας το λέμε συνέχεια. Έτσι είναι. Σωστά. Θα ήθελα να επισημάνω ότι αυτές οι αναδρομές πίσω μπρος υφαίνουν και δεν είναι απλώς νήμα, αλλά είναι πλέον pullover. Ένα pullover δεχομένως, που ακριβώς αποδεικνύει αυτό που ξεκινάμε με την επικεφαλίδα των επεισοδίων στα οποία θα μιλήσουμε στην πορεία, ακριβώς ότι εδώ έχουμε μία γέννηση από τότε και μία αναγέννηση από το 1821. Και θα πρέπει αυτό να γίνει μάθημα, αλλά και να το εγκολποθούν όσοι το ακούν, για να καταλάβουν ότι δεν είμαστε περήφανοι μόνο για αυτά τα τελευταία 200 χρόνια με τους σταθμούς της νίκης, της ήττας, της περισυλλογής, της αναβάθμισης, αλλά είμαστε πολύ μακρύτερα προερχόμενοι. Χωρίς να έχει ολοκληρωθεί και αυτή η εκπομπή, φτάνει στο τέλος της, Γρηγόρη μου. Πάει και αυτή η ώρα. Νομίζω ότι δεν κουράσαμε, κάτι είπαμε, κυρίως όμως αποδείξαμε την καταγωγή μας από τους μετακρατισμιαίους Έλληνες μηνύες.